Γεια σας, είμαι η Μαρία, Social Media Manager της Airbliss και σήμερα ενώνουμε τις δυνάμεις μας με δύο εξαιρετικούς οργανισμούς για να προστατεύσουμε το περιβάλλον. Είμαι η Αυγή Μεταξά, είμαι η ιδρύτρια της περιβαλλοντικής οργάνωσης Greek Eco Project. Γεια, είμαι η Έλλη, είμαι από τη Vegan Life. Η Vegan Life είναι μια μη κερδοσκοπική οργάνωση που δραστηριοποιείται από το 2016 στην Ελλάδα και προωθεί το vegan τρόπο ζωής και τα δικαιώματα των ζώων. Εδώ και 5 χρόνια που είμαστε στη χώρα των οργανώσεων της κοινωνίας των πολιτών, έχουμε οργανώσει πάνω από 300 δράσεις για την προστασία της φύσης, οι οποίες δράσεις είναι ανοιχτές να συμμετέχει όποιος θέλει εθελοντικά. Με το Greek Eco Project γνωρίστηκα το 2020, όπου τότε με την Αυγή είχαμε πάει στην επανομή για να κάνουμε έναν καθαρισμό και για να μάθουμε έτσι 2-3 πραγματάκια για τη μύτη της επανομής, αν θυμάμαι καλά, μια παραλία, πολύ ωραία παραλία. Καθαρισμούς παραλιών, καθαρισμούς μέσα στα δάση, κάνουμε πεζοπορίες, φροντίζουμε αστικά πάρκα, δενδροφυτεύσεις. Γενικά κάνουμε ό,τι αφορά και έχει σχέση με το περιβάλλον. Γνώρισα το Greek Eco Project μέσα από τη συμμετοχή μου στο πρόγραμμα Blue Χαλκιδική, στο οποίο συμμετείχα τόσο σε παράκτης όσο και σε υποβρύχιους καθαρισμούς και κατάλαβα πόσο μεγάλο πρόβλημα υπάρχει όταν διαπίστωσα ότι μπορεί να είναι πολύ όμορφες οι ακτές και πολύ όμορφα τα νερά, αλλά στο βυθό να υπάρχει μεγάλος όγκος σκουπιδιών. Κάτι το οποίο με κινητοποίησε να συμμετέχω σε ακόμα περισσότερες δράσεις και να είμαι μέλος σε αυτόν τον οργανισμό. Κάνουμε πράγματα και είναι σημαντικό να το βλέπει ο κόσμος, γιατί προσπαθούμε, ρε παιδί μου, να αλλάξουμε λίγο την νοοτροπία γύρω από το πώς είναι να κάνεις περιβαλλοντικές δράσεις. Μέσα στις αξίες του Greek Eco Project είναι ο σεβασμός φυσικά για το περιβάλλον, είναι η ενσυναίσθηση που προσπαθούμε να καλλιεργήσουμε μέσα από τις δράσεις που κάνουμε και είναι και οι συνεργασίες με άλλες εταιρείες, με άλλους φορείς. Έχουμε ένα έτσι πολύ θετικό approach και ένα πολύ θετικό vibe στον τρόπο που λειτουργούμε. Ας μην ξεχνάμε ότι τα σκουπίδια μας επηρεάζουν άμεσα τη ζωή των ζώων της θάλασσας και των οικοσυστημάτων τους. Γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ, να πάμε να καθαρίσουμε όλοι μαζί την νησίδα της Ιδρούσας, να περάσουμε ωραία πάνω απ' όλα και να προσφέρουμε κοινωνικό έργο. Ενώνοντας τις δυνάμεις μας λοιπόν, πλεύσαμε από τη μαρίνα του Αλήμου ως την νησίδα της Ιδρούσας. Εκεί με τη βοήθεια των εθελοντών ξεκινήσαμε τον καθαρισμό καταμετρώντας ταυτόχρονα τον όγκο αλλά και τα είδη των απορριμμάτων. Θέλετε να δείτε ποια είναι αυτά που μας εντυπωσίασαν περισσότερο? Το πιο κοινό ήταν τα πλαστικά μπουκάλια, Καπάκια και τενεκεδάκια. Καπάκια. Σίγουρα πλαστικά μπουκάλια. Πλαστικά μπουκάλια. Πόματα από πλαστικά μπουκάλια, τα οποία μένουν τελείως άφθαρτα. Πλαστικό και μέταλλο. Καλαμάκια. Άπειρα, ακόμα και με το πλαστικό χωρίς να έχουν βγει. Και το πιο κουλό νομίζω είναι ένα χαλί. Μια κουβέρτα. Ένα χαλί. Μια σφαίρα από καραμπίνα. Από τη σφουγγαρίστρα, ο αποστραγγιστήρας. Ένα σίδερο, μπορεί και το 80, μεταλλικό και αυτά από αυτά. Όλο μεταλλικό. Τενεκεδάκι Heineken από το 2003 που ήταν άφθαρτο, δηλαδή ήταν λες και δεν είχε πέρασει μέρα από πάνω του, που δείχνει πόσο καιρό μένουν στο περιβάλλον χωρίς να χαλάνε κάποια πράγματα. Έπειτα από αρκετές ώρες και έχοντας συγκεντρώσει μεγάλο όγκο σκουπιδιών, ήταν η ώρα να πάρουμε το δρόμο του γυρισμού. Κατά την επιστροφή, αποφασίσαμε να παίξουμε ένα παιχνίδι. Να προσπαθήσουμε να μαντέψουμε τον ακριβή αριθμό των κιλών των σκουπιδιών που μαζέψαμε. Το σχετικό βίντεο έχει ανέβει στο προφίλ μας στο Instagram και μπορείτε να μπείτε να το δείτε εδώ πέρα. 7,6, 8,5. Ποιος θα το σηκώσει? 138. Νικολέτα, μία δήλωση, πώς νιώθεις που κέρδισες στο διαγωνισμό που μαντεύουμε πόσα κιλά σκουπίδια μαζέψαμε? Περήφανη. Αλλά τι να κάνω, Πάντα νικήτρια. Μακάρι, θα πάω να παίξω για ένα τζόκερ σήμερα βέβαια. Να πας. Ευχαριστώ όλη την ομάδα που ευτυχώς έκανε. Ομάδα ευχαριστεί εσένα, Νικολέτα. Και ελπίζω να με βάλουν να πληρώσω τις πίτσες. Μια δύσκολη μέρα έφτασε στο τέλος της. Να μετρήσουμε πόσα ήταν τελικά τα κομμάτια. Και πήραμε να φάμε πίτσες για επιβράβευση.